1987년 그리스의 어느 가정집. 수학자이자 이 집의 큰 어른인 할아버지는 손녀의 10번째 생일을 맞아 특별한 선물을 하려고 합니다. 그건 오래전 사랑을 탐구하던 한 철학자의 펜던트였는데, Έλα να σου πω μια ιστορία για αυτά τα μεταλλιών. 할아버지는 그 펜던트를 손녀의 목에 걸어준 뒤 다른 펜던트 하나를 더 건네주었죠. Γι' αυτό θα το δώσεις Σε ποιον αγαπήσω πιο πολύ? όποιον αγαπήσεις αληθινά. 그렇게 소녀의 생일은 20번 더 지나고 2007년 마취과 의사를 준비 중인 30살 클리오의 생일로 이어졌습니다. 지금도 예전처럼 많은 사람들이 축하해 주었고, 그런 클리오의 곁에는 항상 단짝 다나이가 함께 해주었죠. 그리고 무엇보다 눈이 오나 비가 오나 클리오만을 사랑해왔던 그의 남자친구 만토스가 그녀의 생일을 맞아 특별한 선물을 하려 하는데, 그건 바로 청혼. Θέλω να ζήσουμε όλα τα αύριο μαζί. 그때까지만 해도 클리오는 자신의 미래가 장밋빛으로 가득할 줄로만 알았습니다. Σε λατρεύω. Κι εγώ μωρό μου. 그로부터 8년 뒤, Τι είναι στην πραγματικότητα ο εγκληματίας? 대학에서 범죄학을 가르치고 있는 오늘의 주인공 디미트리스. 모두가 사랑하는 사람들과 함께 새해 맞이로 바쁜 지금, 그의 발걸음은 유일한 가족이자 병상에 누워있는 아버지에게로 향하고 있었죠. 아버지는 4년 전 뺑소니 사고로 식물인간이 되었고, 불행히도 범인은 끝끝내 찾지 못하였습니다. 비록 아버지는 깨어나지 못한 채 숨마시고 있었지만, Εντάξει, Δεσποινή, θα μείνω εγώ μαζί του. 디미트리스는 아버지를 포기할 생각이 단 1도 없었죠. Πάντως αν έχετε να πάτε κάπου θα μείνω μαζί του όλη τη νύχτα. μόλις ξεκίνησε η βάρδια μου. 간호사인 소피아는 그런 디미트리스에게 연민을 느끼고 있었고, Όχι, ευχαριστώ. 디미트리스 또한 Αν με χρειαστείτε κάτι με φωνάζετε. 표현하지만 않을 뿐 그녀에게 고마움을 느끼고 있었습니다. 디미트리스에게 새해 소원이 있다면 아버지에게 기적이 일어나는 것이었습니다. 그 소원을 들어줄 신이라는 게 존재한다면 말이죠. 시간은 흘러서 새해 첫날, 전직 판사인 데실라는 엘리베이터가 고장난 탓에 계단을 통해 자신의 집으로 올라가는 중이었습니다. 그런데 누군가가 그녀를 계단 밑으로 밀어 살해하는 사건이 발생하였죠. 이어서 이 사건에 관련한 수사 결과를 디미트리스는 라디오를 통해 들을 수가 있었는데, Στο αστυνομικό μας δελτίο τώρα, νεκρή στην είσοδο της πολυκατοικίας της, βρέθηκε πριν από λίγες ώρες η πρώην δικαστικός Χριστίνα Δεσίλα. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις της αστυνομίας, ο θάνατός της προήλθε από ατύχημα, καθώς το θύμα φαίνεται να γλίστριζε στις σκάλες της πολυκατοικίας της. 사건은 그렇게 범인의 흔적을 찾지 못해 실족사로 종결되었습니다. 그런데 얼마 지나지 않아 그리스를 떠들썩하게 만드는 또 하나의 사건이 발생하였죠. 그 대상은 그리스에서 병원을 운영 중인 의사 알렉시스 파파스. 그는 1월 4일 괴한에게 목이 잘려 살해당하였습니다. 경찰차장은 이번 사건의 범인을 찾기 위해 디미트리스가 속해 있는 대학의 아리스토텔레스 총장에게 자문을 구하였고, 총장은 그 적임자로 디미트리스를 추천하면서 Καλημέρα, κύριε Πρίτανη. 그는 그날부로 경찰에게 힘을 보태게 되었죠. Καλημέρα, κύριε Ποδικητά. Δημήτρης Λαΐνης, εκ μέρους... Ναι, γνωρίζω. Έλα μαζί μου. 한편 범인은 자신의 범행을 과시라도 하는 듯이 늘 현장에 특별한 문구를 남겨놓고 갔는데, 그건 바로 피타고라스의 고대 인용문. Πρέπει να είναι νεκρός γύρω στις 6 ώρες. Ποιος τον βρήκε? Ένας γείτονας άκουσε φασαρία και μας ειδοποίησε. Στο βιβλίο της γραμματέως του δεν υπήρχε κλεισμένο ραντεβού. 또 한 가지 특이점이 있다면 피해자 앞주머니에 흰 봉투가 들어있던 것이었고, Αν είναι νεκρός εδώ και 6 ώρες, πάει να πει πως συναντήθηκε με το δολοφόνο μετά τα μεσάνυχτα. 그 봉투 안엔 정확히 220유로가 담겨 있었습니다. 현장 조사를 마친 디미트리스는 한 가지 확실한 점을 캐치하였죠. Ο τρόπος και η αγριότητα που δολοφονήθηκε ο γιατρός ίσως θα πρέπει να μας οδηγήσει στο συμπέρασμα ότι δεν πρόκειται ούτε για έγκλημα πάθους ούτε για φόνο εμπρασμό. Συμφωνώ.
Περισσότερο για ξεκαθάρισμα λογαριασμών μοιάζει. Λαμβανομένο υπόψη και των συμβολισμών. Ναι, το κόψιμο των δακτύλων και το αρχαίο ρητό. Λάλια δει και ό,τι δει και ούκ ακούσια μη δει. 특히 범인이 남기고 간 인용문과 흰 봉투에 힌트가 있을 거라 판단하였습니다. Και ένα φακελάκι με 220 ευρώ που τοποθετήθηκε μετά τη δολοφονία. Αυτό το λέω γιατί το φακελάκι ήταν καθαρό ενώ η ποδιά ήταν ποτισμένη στο αίμα. Ίσως το φακελάκι υποδηλώνει χρηματισμό και είναι συμβολικό. Θα δούμε. 하지만 범인을 찾기 위해선 더 많은 단서가 필요한 상황. 그렇기에 디미트리스는 아버지의 병간호와 사건 조사를 병행하면서 그 어느 때보다 고된 시간들을 보내기 시작했죠. 4년 전 놓친 아버지 뺑소니범처럼 똑같은 실수를 하지 않겠다는 일념 하나로. 하지만 그의 노력과는 다르게 아무런 진전이 없었던 수사. Και οι εξετάσεις DNA, κανένα ίχνος. Το μόνο που πιστοποιήθηκε είναι ότι το αίμα με το οποίο γράφτηκε το ρητό ήταν το ίδιο του θύματος. Ο γραφικός του χαρακτήρας. Ο δράστης φορούσε γάντια. Ο γραφολόγος δεν μπόρεσε να ταυτοποιήσει το γραφικό χαρακτήρα με κανένα από τα δείγματα που του δώσανε. Το ρητό όμως ανήκει στον Πυθαγόρα. Και τι μας λέει αυτό? Ίσως μας λέει κάτι για το μορφωτικό επίπεδο του δολοφόνου. Ναι, αποκλείεται να έγραψε κάτι ξεκάρφωτο για να μας μπερδέψει. Όχι. Δεν αποκλείεται τίποτα. 이렇듯 수사가 미궁 속으로 빠진 사이 시간은 흘러 3월 12일이 되던 날 범인은 경찰들을 조롱이라도 하는 듯 한 모텔에서 또 한 번의 범행을 저지르게 되는데 이번 사건 역시 피타고라스의 인용문을 남기고 간 살해 현장이었고 피해자인 디모스테니스 아르그리우 변호사는 침대에 묵힌 채 혀가 잘려 사망한 상태. Το αρχείο από αυτές. Μόνο εδώ έχουμε και μία στην είσοδο, αλλά δεν λειτουργούν. Δημοσθένης Αργυρίου. Δικηγόρος. 다만 소득이라면 범행 스타일을 통해 가해자의 특징을 알아낼 수 있었다는 것이었죠. Ο δράστης έχει γνώσεις ανατομίας και χειρουργικής, φαίνεται από το κόψιμο στη γλώσσα. Το θύμα έχει ένα σημάδι στο λαιμό από σύριγγα. Πρέπει να του χορηγήθηκε αναισθητική ουσία, αλλά αυτό θα μας το πει η τοξικολογική. Πιθανόν το δέσιμο έγινε για περισσότερη ασφάλεια. 모든 범행 흔적들로 유추해볼 때 범인은 의사 살인범과 동일범이 분명해 보였습니다. Ο ίδιος δράστης. Αυτό φοβόμουν κι εγώ. Πολύ απίθανο να ήταν σύμπτωση. Αρχαίο ρητό και πάλι. 이어서 디미트리스가 캐치한 Και δεν είναι το μόνο κοινό. 또 하나의 단서. Τι εννοείς? Ο αριθμός του δωματίου, κύριε υποδικητά. 바로 방번호가 220이라는 점. 그건 일전에 의사 살해 현장에서 발견되었던 220유로와 동일한 숫자였죠. Είπατε πως έχει έρθει εδώ μόνος του. Μάλιστα. Δηλαδή, κανείς δεν έρχεται εδώ μόνος του. Ήτανε μόνος όταν ήρθε και πήρε το δωμάτιο. Και δεν τον ζήτησε κανείς. Δεν γίνεται έτσι εδώ. Οι περισσότεροι πελάτες μας είναι παντρεμένοι και όπως καταλαβαίνετε δεν έρχονται πάντα μαζί, ζευγαράκια. Πολλές φορές κάποιος κλείνει το δωμάτιο, μετά έρχεται και μετά από λίγο ακολουθεί ο επόμενος. Εδώ δεν κάνουμε πολλές ερωτήσεις. Είμαστε διακριτικοί. 범인은 이번에도 흔적을 남기지 않았지만 디미트리스는 한 가지 사실을 유추해 볼 수 있었습니다. Ο θάνατός του προκλήθηκε από πνιγμό. Λόγω της αιμορραγίας. 바로 Πνίγηκε με το ίδιο του το αίμα. 범인의 성별. Μήπως η συγκεκριμένη δολοφονία θα πρέπει να μας κάνει να ψάχνουμε την δολοφόνο και όχι τον? Σεξουαλική επαφή δεν υπήρξε, δεν βρέθηκε γενετικό υλικό. Άρα, το Ρώσο ξενοδοχείο το διάλεξε για να μας παραπλανήσει. Μάλλον. Κάποιος τον οδήγησε στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο και στο συγκεκριμένο δωμάτιο ζητώντας του ραντεβού για κάτι που προφανώς τον ενδιέφερε πολύ, αλλιώς δεν θα πήγαινε. 그리고 또 한 가지. Που σημαίνει να κρύβεις την αλήθεια είναι σαν να θάβεις χρυσό. Και αυτό είναι ρητό του Πυθαγόρα. 이번에도 피타고라스의 인용문이라는 건데 그때 경찰 차장은 문득 이와 비슷했던 다른 사건을 떠올리게 됩니다. Θυμάμαι ακόμη μια φράση γραμμένη στα αρχαία. Αλλά αυτό ήταν αυτοκτονία. 그건 새해 이튿날 발생했던 조지 F.D. 뮤란자의 자살 사건이었죠. Ο αυτόχειρας είχε σπουδάσει κλασική φιλολογία. Και το σημείωμα ήταν γραμμένο από τον ίδιο. Η πρώην σύζυγός του μας είχε καταθέσει ότι ήταν καταθλιπτικός και ότι δεν μπόρεσε να ξεπεράσει το χωρισμό τους. 물론 그 당시엔 이혼 후 우울증으로 인한 자살로 종결되었지만 다시 보니 지금 벌어지고 있는 사건들과 크게 연관이 있음을 알 수 있었습니다. Θανέιν πέπρωτε άπαση. Είναι γραφτό σε όλους να πεθάνουν. 게다가 조지에게도 발견된 범인의 시그니처 숫자.
Ποιος τον βρήκε? Η οικιακή βοηθός. Πότε? Στις 2 Ιανουαρίου. Τι ώρα τον βρήκε? Το πρωί, γιατί ρωτάς? Γιατί το ρολόι του είναι σταματημένο στις 2 και 20 ακριβώς. Κύριε Ποδικητά, νομίζω ότι και αυτή η υπόθεση συνδέεται... Συγχωρείτε. 그런데 그때 Ναι. 디미트리스를 환장하게 만든 사건이 발생하게 되는데 Πότε? 아버지가 그만 사망 직전에 이르는 심각한 상황에 빠져버렸던 것. Βαρύτατο εγκεφαλικό. Τον έχουμε διασωληνώσει. Είναι κλινικά νεκρός. 위기는 넘겼지만 Η κατάσταση είναι μη αναστρέψιμη. 이는 곧 헤어질 시간을 의미했죠. Και αυτό, όποτε μου πεις, μπορώ να διακόψω τη μηχανική υποστήριξη. Είναι μάταιο να τον ταλαιπωρούμε άλλο. Όχι, αποκλείεται. Σκέψου το. Έχεις καιρό. Και θα ξαναλέμε. 언젠간 닥칠 일이었음을 알고는 있었지만 디미트리스는 차마 아버지를 떠나보낼 수가 없었습니다. Σου αφήνω το τηλέφωνό μου. Σήμερα είμαι βραδινή. Πάρε με όποτε θέλεις. Θα είμαι μαζί του συνέχεια. 아버지가 그렇게 된 후 디미트리스는 사건에 더욱 몰두하기 시작했죠. 그리하여 피해자들 사이에 특별한 연관성을 발견할 수가 있었는데 죽은 판사, 의사, 변호사는 모두 총 30여 건에 달하는 피의자가 무죄를 받을 수 있도록 재판을 조작한 혐의를 받고 있었던 것. 문제는 이들 모두 결과 조작들에 대해 전부 무죄를 선고받았다는 것이었습니다. 그렇다면 답은 간단해졌죠. 범인은 이들이 조작한 사건 중 한 사건과 연관이 있는 자라는 것, 즉 법이 외면한 것을 대신 해결하려는 누군가의 피해 응징이라는 뜻. Τιμωρή. Ο δολοφόνος είναι μεθοδικός και υπομονετικός. Δεν ανήκει στην κατηγορία αυτών που θα άφηνε μηνύματα για να παίξει με τις αρχές. Δεν θα ρίσκαρε να ανακαλυφθεί παρά το γεγονός ότι οι δύο πρώτες δολοφονίες, του Ευθυμίου και του γιατρού, γίναν τόσο κοντά μεταξύ τους. Έχουμε και το δικηγόρο. Και δεν ξέρουμε αν είναι ο τελευταίος. Πιστεύεις ότι πρέπει να περιμένουμε και άλλους φόνους? Σε μια έρευνα που έκανα στο διαδίκτυο, ο Αργυρίου ήταν μπλεγμένος με το παραδικαστικό κύκλωμα. Αυτό είναι γνωστό. Στην ίδια έρευνα, όπου εμφανίζονταν το όνομα του Αργυρίου σχεδόν σε όλες τις καταχωρήσεις, εμφανίζονταν και το όνομα της Χριστίνας Δεσίλα. Οι δυο τους είχαν κατηγορηθεί για πάνω από 30 στημένες υποθέσεις. Εκβιασμούς, δολοφονίες, ναρκωτικά. Λοιπόν. Είχα ακούσει στο ραδιόφωνο ότι η Χριστίνα Δεσίλα βρέθηκε νεκρή. Ναι, σκοτώθηκε αρχές του χρόνου. Ήταν ατύχημα. Έπεσε από τη σκάλα της πολυκατοικίας της. Έπεσε. Και στην ηλικία της ανέβαινε με τη σκάλα. 차단과 디미트리스는 곧바로 데실라의 펜트하우스를 방문하였고 마찬가지로 그곳에서도 범인의 흔적을 발견할 수 있었습니다. Πάντα κατά ρυθμών γίνονται. Ένα αρχά πάντων. 디미트리스는 이를 토대로 사건의 꼬인 부분들을 어느 정도 풀 수가 있었죠. Εν αρχά πάντων. Που σημαίνει ένα. Η αρχή των πάντων. Η Δεσίλα ήταν ο πρώτος του φόνος. Το πάντα κατά ρυθμών γίνονται. Τα πάντα γίνονται με βάση τους αριθμούς. Με αυτό το ρητό μας δείχνει ότι η μέθοδος που ακολουθεί βασίζεται σε αριθμούς. Γιατί ένας κατά συρροή δολοφόνος που υπογράφει τις πράξεις του, άρα θέλει να ξέρουμε ότι το έκανε ο ίδιος, να κάνει την πρώτη να φανεί σαν ατύχημα και τη δεύτερη σαν αυτοκτονία? Για να κερδίσει χρόνο. Και για να μην υποψιαστούν κάτι τα μελλοντικά του θύματα. Όλες οι δολοφονίες συνδέονται με κάποιο τρόπο. Ο δολοφόνος αιτιολογεί τις πράξεις του μέσω των μηνυμάτων. Και μετά τις υπογράφει. Δεν είναι υπογραφή του τα αρχαία ρητά, κύριε Ποδικητά. Ο αριθμός 220 είναι. Το κλειδί είναι το μήνυμα που άφησε στη Δεσίλα. Πάντα κατά αριθμών γίνονται.
Με τον Αργυρίου και τη Δεσίλα να βρίσκονται μπλεγμένοι σε πάνω από 30 αισθημένες υποθέσεις. Οι άνθρωποι κλειδιά για να βρούμε για ποια δικαστική υπόθεση τιμωρεί ο δολοφόνος μας είναι ο γιατρός Παπάς και ο Ευθυμίου. Με τον γιατρό δεν βρήκαμε τίποτα. Επομένως θα πρέπει να εστιάσετε τις ερευνές σας στον Ευθυμίου. Μόνο έτσι θα δούμε αν και πότε θα υπάρξει άλλη δολοφονία. 디미트리스는 피타고라스의 인용문과 220에 관한 수학적 정의를 알아보기 위해 총장이 추천해준 저명한 수학자 마르셀 데카페 교수를 찾아갔는데 Monsieur Marcel Deschamps. Citation de Pythagore et 220. Oui, bien sûr, bien sûr. 그런데 뜻밖에도 Il y a donc un théorème concernant le nombre de Samba. Oui, il y en a un, mais vous êtes drôles, vous les Grecs. 피타고라스의 인용문과 숫자 220이 연관되어 있다는 대답을 들을 수 있었죠. 그것도 아주 촘촘하게 짜여진 이론으로서. Heteros ego. Mon autre moi. D'accord? Pourquoi? Parce que Pythagore disait qu'il avait entendu la musique des sphères. C'était un son, paraît-il, très harmonieux qui venait du mouvement des planètes. Il avait pu établir la distance qu'il y avait entre le Soleil, la Lune et la Terre. Et aussi d'ailleurs, grâce à ce son, il avait pu connaître la taille de ces planètes. Ensuite, il y a eu plusieurs pythagoriciens qui ont développé d'autres théories sur les nombres, et une, d'après ce que vous me dites, qui va vous intéresser, qui était la théorie des nombres amicaux, c'est-à-dire des nombres qui expriment tous mon autre moi. D'accord? Comme par exemple le 220 ou le 284. L'un est l'autre soi de l'autre. Pythagore dit, un ami, c'est un autre moi. Vous comprenez? Voilà. Et comment font-ils? Comment font-ils? La somme des diviseurs stricts de l'un de ces deux nombres est égale à l'autre nombre. 284 par 1, 284. 284 par 2, 142. 284 par 4, 71. 284 par 71, 4 et 284 par 142, 2. Ça, ce sont des nombres entiers. Donc, si on additionne ces nombres, ça donne 220. C'est-à-dire que les diviseurs exacts de 284, c'est 220. Mais également, si on additionne les diviseurs exacts de 220, on retrouve 284. D'accord? Alors, pour le 220, bien sûr, il y en a d'autres, à savoir que la paire 220-284 n'est pas unique. Mais bon, d'ailleurs, après, on en a trouvé d'autres. La suivante, par exemple, c'est 1184-1210. Voilà, monsieur. Je vous remercie beaucoup. Vous n'avez pas idée à quel point ceci m'aide. Tant mieux. 이제 어느 정도 사건의 윤곽이 드러났죠. 바로 220의 친화수인 284의 의미를 찾아내기만 하면 되는 것이었습니다. 한편 경찰 차장은 살해된 이들이 조작한 사건들 중 한 사건 파일을 디미트리스에게 보여주었습니다. Βρήκαμε την υπόθεση που συνδέει τα θύματά μας, σου φτιάξα και αντίγραφο. Και? Είναι παλιά ιστορία. 그 사건은 바로 오프닝 때 보았던 클리오와 만토스의 뺑소니 사망 사건이었고, 살해된 자들 모두 이번 220 사건과 깊은 관련이 있었죠. Το αυτοκίνητο το οδηγούσε ο Τόνι Μαρνέλης, γιος του γνωστού βιομηχάνου. Ισχυρίστηκε ότι ο οδηγός της μηχανής χαριετιζόταν πάνω στη μηχανή με την κοπέλα του και οδηγούσε επικίνδυνα. Είπε ότι η μηχανή έπεσε πάνω τους, ότι τρόμαξε και γι' αυτό έφυγε. Παραδόθηκε στην αστυνομία 3 μέρες μετά. Στη δίκη που ακολούθησε, ο Δημοσθένης Αργυρίου ήταν ο δικηγόρος που ανέλαβε την υπεράσπισή του. Η Χριστίνα Δεσίλα ήταν η πρόεδρος της δίκης. Ο Αλέξης Παπάς ήταν ο γιατρός που προσκόμισε τις ιατρικές βεβαιώσεις ότι ο οδηγός του αυτοκινήτου δεν ήταν μεθυσμένος. Ο Γιώργος Ευθυμίου ήταν ο συνοδηγός του Μαρνέλη και μοναδικός αυτόπτης μάρτυρας που επιβεβαίωσε τα όσα ισχυρίστηκε ο Μαρνέλης. Το δικαστήριο έκρινε το Μαρνέλη αθώο. 그 당시 충돌은 클리오가 그 자리에서 즉사했을 만큼 처참하기 이를 데 없었습니다. Η τσάντα της περιείχε 70 ευρώ μετρητά,
Ένα δερμάτινο μπρελόκ με 4 κλειδιά, ένα κραγιόν, μία πούδρα και ένα κινητό τηλέφωνο. 그런데 Και απάνω της έφερε 클리오의 소지품 중에서 ένα μεταγιόν που είχε χαραγμένο τον αριθμό 284 και ένα μονόπετρο δαχτυλίδι που φορούσε στο αριστερό της χέρι. 디미트리스를 번뜩이게 만드는 물건이 하나 있었죠. Δεν σας είπα να μην με ενοχλείτε. 이와 동시에 차장에게 Τι, 좋지 않은 소식이 도착하게 됩니다. Exemple 220. ευχαριστώ. Δεν προλάβαμε. Ο Μαρνέλης αγνοείται εδώ και 24 ώρες. Δεν τον έχει σκοτώσει ακόμα. Πώς το ξέρεις αυτό? Θα τον σκοτώσει στις 22 Μαΐου. Τι, Το θεώρημα των φίλων αριθμών του Πυθαγόρα. ποιο θεώρημα? 이어서 디미트리스는 Κοιτάξτε στον πίνακα. 마르셀 교수에게 들은 내용을 차장에게 전달해주기 시작했는데 Ή αλλιώς των αριθμών που εκφράζουν το έτερος εγώ. Ζευγάρια αριθμών, όπου οι αριθμοί που διαιρούν ακριβώς τον έναν αριθμό, το άθροισμά τους μας δίνει ακριβώς τον άλλον. Ένα τέτοιο ζευγάρι αριθμών είναι το 284 και το 220. 5 αριθμοί διαιρούν το 284. Και το άθροισμά τους μας δίνει το 220. Πώς ξέρεις την ημερομηνία που θα προσπαθήσει να σκοτώσει το Μαρνέλη? Κοιτάξτε στον πίνακα, κύριε υποδικητά. Ποιοι αριθμοί διαιρούν ακριβώς το 284? Το 1, Την πρώτη μέρα του χρόνου βρέθηκε νεκρή η Δεσίλα. το 2, Τη δεύτερη μέρα του χρόνου βρέθηκε νεκρός ο Ευθυμίου. το 4, Την τέταρτη μέρα του χρόνου στο ιατρείο του βρέθηκε νεκρός ο γιατρός Παπάς. το 71 Η 71η μέρα του χρόνου, 12 Μαρτίου, βρέθηκε νεκρός ο Αργυρίο. και το 142 που λείπει. Για να μας δώσει σε άθροισμα το 220, η 142η μέρα του χρόνου, στις 22 Μαΐου. Ο 220 Θα προσπαθήσει να σκοτώσει το Μαρνέλη. Δηλαδή σε 5 μέρες. Ο οδηγός της μοτοσυκλέτας πώς λεγόταν? Μάνθος Κοζωρός. Τι απέγινε? Τραυματίστηκε βαριά, αλλά επέζησε. 디미트리스는 이번 사건의 키맨, 아니 어쩌면 용의자일지도 모를 만토스를 직접 만나보기로 합니다. Γεια σας. Υπάρχει κάποια καταχώρηση, ένας τηλεφωνικός αριθμός σε μια διεύθυνση στο όνομα Μάνθος Κοζωρός? Ποιος? 그렇게 어렵사리 만날 수 있었던 만토스는 Τι θέλεις? Με λένε Δημήτρη. Ξέρω πώς σε λένε. 마치 디미트리스가 올 줄 알았다는 듯 Ασχολούμαι με τις δολοφονίες όσων εμπλέκονταν στο ατύχημα που σου συνέβη το 2007. 굉장히 차분한 모습을 보이고 있었죠. Εσύ τους σκότωσες? 이어서 담배 한 개비를 입에 문 만토스는 Εκείνο το βράδυ δεν θα το ξεχάσω ποτέ. 8년 동안 하루도 빠짐없이 꿈에 나타날 정도로 충격적이었던 그날을 디미트리스에게 들려주었는데 Μαλάκα, πάμε να φύγουμε. Ρε Τόνι, δεν μπορούμε να τους αφήσουμε έτσι. Θα μπλέξουμε, ρε μαλάκα, έχω πιει. Θα κάνουμε και τα μάξι μπουρδέλο, δεν χωράνε κιόλας. Γάμισε τους, πάμε να φύγουμε. Πάμε, ρε! Γάμισε του, σου λέω πάμε. Θα κάνουμε το αμάξι μπουρδέλο. Πόσα όνειρα πέθανε εκείνο το βράδυ μαζί της. Εσύ τους σκότωσες? 4 μήνες σε κόμμα. Στην κηδεία της δεν πήγα. 11 χειρουργία. Εσύ τους σκότωσες? Δυστυχώς. Έχεις άλοθη για τις ημερομηνίες που έγιναν οι φόνοι? Έχω. Από την ήρθα του τροχαίου. 걷지도 못하는 그가 그렇게 치밀한 살인을 할 수 없었기에 만토스는 자연스럽게 용의선상에서 제외되었습니다. Και ότι αυτοί που κατέστρεψαν τις ζωές μας τιμωρήθηκαν. 하지만 만토스는 그자들이 죽어도 싸다 생각했죠. 법은 자신들을 지켜주지 못했지만 지금 행해지고 있는 누군가의 복수극으로 인해 비로소 정의가 실현된 것이라 여긴 것이었습니다. Αν τον βρείτε αυτόν που τους έφαγε, πριν κάνετε οτιδήποτε, φέρ' τον μου εδώ να του φιλήσω τα χέρια.
살인범을 응원하는 사람은 비단 만토스만이 아니었죠. 그의 엄마. Υπάρχει τελικά Θεός. Απλά αργεί να αντιδράσει. 만토스의 엄마가 건넨 그 말은 디미트리스가 평소 갖고 있던 그 의문을 다시금 곱씹어보게 만들었습니다. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Πιστεύετε στο Θεό? Ναι. Του μιλάτε? Όχι, εννοώ προσεύχεστε. Ναι. Γιατί? Ακούει? 그리고 얼마 지나지 않아 그 피해 응징에 마침표가 찍히게 되었죠. Πώς τον βρήκατε? Ο δολοφόνος έβαλε φωτιά. Η πυροσβεστική που ειδοποιήθηκε βρήκε το πτώμα και μας κάλεσε. Τουλάχιστον έκλεισε ο κύκλος, δεν θα έχετε άλλες δολοφονίες. Δεν προλάβαμε. 클리오를 죽게 만들었던 뺑소니 범이자 이번 사건과 관련된 마지막 생존자였던 마네리스마저 고대 인용문과 함께 참혹한 시체로 발견되었습니다. Τι έκανα που δεν έπρεπε? Τι έκανα που έπρεπε? 그리고 이번 역시 Τι έπρεπε να κάνω και δεν το έκανα? Πυθαγόρας. 그간 사용되었던 마취제의 흔적이 있었죠. Από αυτό το σημείο του χορηγήθηκε αναισθητική ουσία ενέσιμη. Την ακριβή ουσία που του χορηγήθηκε θα την ξέρουμε όταν πάρουμε τα αποτελέσματα της τοξικολογικής. Τι αναισθητικό χρησιμοποιεί? Δεν χρησιμοποιεί μόνο ένα. Πρέπει να έχει πολύ καλή γνώση των αναισθητικών ουσιών. Στην περίπτωση του δικηγόρου χρησιμοποίησε χλωροφόρμιο με θεοπεντόνη, που έχει ευρεία εφαρμογή λόγω της ταχείας και ευχάριστης εισαγωγής στην αναισθησία και του χαμηλού κόστους. Αυτή ήταν καρφωμένη στην καρδιά του. 마지막 살인이 벌어졌음에도 여전히 범인의 정체는 오리무중이었습니다. 그뿐만이 아니었죠. 만토스와 만났던 날 그는 머리로는 잘못된 걸 알면서도 마음으로는 만토스가 했던 말들에 공감하고 있었고 언제부턴가 자신이 범인에게 점점 동화되어 가고 있다는 걸 느낄 수가 있었습니다. L'un est l'autre soi de l'autre. Pythagore dit, un ami, c'est un autre moi. Υπάρχει τελικά Θεός. Απλά αργεί να αντιδράσει. Συνδέεις αυθαίρετα αυτή την υπόθεση με τον πατέρα σου. Πρέπει να έχει πολύ καλή γνώση των αναισθητικών ουσιών. Είχε σπουδάσει αναισθησιολόγος. Ούτε στο νεκροταφείο δεν μπορώ να πω έτσι όπως είναι. Να της πω ότι θα τη λατρεύω για πάντα. Και ότι αυτοί που κατέστρεψαν τις ζωές μας. Παπά. 순간 그의 머리를 스친 숫자 220. 계산대로라면 더 이상 살인은 없을 것이고 만약 자신이 범인이라면 새해로부터 220일이 되는 날 죽은 클리오를 찾아가 복수의 완성을 알릴 것이라 생각했죠. 그리고 그날은 8월 8일이었습니다. 역시나 클리오의 묘지엔 220의 친화수인 284가 적힌 펜던트가 걸려있었죠. 모든 퍼즐은 완성되었고 이제 남은 건 숨죽여 8월 8일이 오기만을 기다리는 일뿐. 예상대로 8월 8일 자정이 되자 누군가 클리오의 묘지로 찾아왔습니다. 그자는 분명 디미트리스가 애타게 만나고 싶어 했던 220이었죠. Τη 220η μέρα του χρόνου. Ο 220 ήρθε να πει στο 284 ότι οι πέτοι της καταστροφής των ζώων τους τιμωρήθηκαν. Σωστά. 그리고 밝혀지는 220의 정체.
αυτό θα το δώσεις Σε όποιον αγαπήσω πιο πολύ. όποιον αγαπήσεις αληθινά. Χρόνια πολλά, Δανάη. Ευχαριστώ, Κλειό. 오프닝 때 할아버지에게 펜던트를 선물 받은 소녀는 클리오가 아닌 다나에. 그녀는 자신이 가장 사랑했던 친구인 클리오에게 284번을 선물하였던 장본인, 즉 이번 사건의 범인이었습니다. Μα και κάποιος που ενδιαφέρεται. Το αύριο δεν έχει έρθει ακόμα. Ήταν η αγαπημένη της φράση. Ήξερε να ζήτω τώρα. Ο παππούς μου ήταν μαθηματικός. Στα γενέθλιά μου έκανε δώρο αυτά τα 2 μενταγιόν. Μου μίλησε για τους φίλιους αριθμούς του Πυθαγόρα. Μου είπε να το δώσω σε όποιον αγαπήσω αληθινά. Και αυτό έκανα. Ήμασταν αχώριστες, ήταν οι φίλοι μου. Ο άλλος με αυτός. Ίδιο σχολείο, ίδιο πανεπιστήμιο, ίδιες σπουδές, μαζί διακοπές, πάντα μαζί. Είχα φανταστεί όλη μας τη ζωή. Ότι θα την έβλεπα όμως νεκρή, αυτό δεν το είχα φανταστεί. Νόμιζα ότι κάποτε θα το ξεπερνούσα. Ή έστω ότι θα μάθαινα να ζω με αυτό. Μετά τη δίκη έφυγα από την Ελλάδα. Πήγα όσο πιο μακριά γινόταν. Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Ήταν σαν να τη σκότωναν δεύτερη φορά. Αν ο νόμος ήταν δίκαιος, δεν θα χωρούσε ερμηνεία. Αυτή ήταν η ηθική αυτούργη των θανάτων τους. 모든 궁금증이 풀렸지만 Η συγχώρεση 디미트리스는 그녀를 만나면 꼭 물어보고 싶은 것이 있었죠. πέρασε ποτέ από το μυαλό σου? Η συγχώρεση είναι δουλειά του Θεού. Μόνον εκείνος μπορεί να τους συγχωρέσει. Υπάρχει Θεός? 지금 그를 혼란스럽게 만들고 있는 Εσύ τι λες? 정령 신이 존재하는가에 대한 Δεν ξέρω. 오래된 의심에 대해서. Δεν υπήρχε όταν σκοτώθηκε η φίλη σου. Και υπάρχει τώρα να σε βοηθήσει να σκοτώσει 5 ανθρώπους. Δεν υπάρχει όταν πρέπει να πάρει αποφάσεις. Και υπάρχει να κρίνει εκείνους που τις παίρνουν αντί για αυτόν. Φοβάμαι τόσο πολύ που έχω χάσει την πίστη μου. Γι' αυτό σε ρωτάω. Είναι εύκολο να λες πάνω στα νεύρα σου πως μπορείς να σκοτώσεις κάποιον και άλλο να φτάσεις να το κάνεις. Δεν είναι απλό. Θέλει να έχεις πολύ ψυχή ή να μην έχεις καθόλου. Εγώ έκανα το χρέος μου. Δεν μετανιώνω για τίποτα. Κάνε και εσύ το δικό σου. Λίγο με νοιάζει πια που θα καταλήξω. 그녀의 마지막 대답은 오랫동안 디미트리스의 머릿속을 엉켜놓았던 실타래를 풀어주는 대답이었습니다. 그래서 그는 더 이상 아버지를 놓아드리는 것을 두려워하지 않기로 하였죠. 더불어 오랜 기간 자신과 아버지 곁을 지켜준 소피아에게도 감사 인사를 전하였습니다. Δεν έχω λόγια να σε ευχαριστήσω. Δεν χρειάζεται. Λυπάμαι πολύ για ό,τι έγινε. Το ξέρω. Αν χρειαστείς κάτι, ξέρεις πώς να με βρεις. Ναι.
마지막으로 220의 정체에 관한 비밀은 영원히 자신의 가슴 속에 묻어두기로 하였죠. 많은 시간이 흐르고 사람들에게서 사건이 잊혀질 때쯤 디미트리스에게 수치인 불명으로 우편물 하나가 도착하였습니다. 그 안엔 매우 반가운 사람이 보낸 특별한 선물이 담겨 있었는데 Après, on en a trouvé d'autres. Hein. La suivante, par exemple, c'est 1184 1210. 영화는 디미트리스가 1184번 펜던트를 선물해줄 사람에게 연락하는 모습을 마지막으로 막을 내리게 됩니다. Γεια σου, Σοφία. 영화 디 아더미는 불공정하고 악한 세상에서 정의를 실현할 수 있는 기회가 주어진다면 어떻게 할 것이냐는 질문을 던지고 있습니다. 이는 보는 내내 정신나간 사이코의 범죄인 줄 알았던 것이 결과에 상관없이 두려워하지 않고 자신이 해야 할 일을 해야 한다는 걸 깨달은 주인공에게 던져진 질문이기도 하죠. 범죄 스릴러와 철학적 색채가 짙게 깔려있는 이번 영화는 마치 세븐을 떠올리게 하는 좋은 각본과 뛰어난 연출, 그리고 그리스의 아름다운 로케이션이 어우러진 훌륭한 영화였습니다. 게다가 피타고라스의 인용문과 친화술을 이용해 범행이 이루어지는 과정들은 이전 영화들에서 쉽게 볼 수 없었던 매우 독특한 소재이기도 하였죠. 더불어 서브 스토리를 할 수 있는 주인공의 개인사는 결말부 전체 스토리와도 자연스럽게 연결되면서 깔끔하게 마무리 짓는 모습을 보여주었는데요. 범인의 정체가 다소 뜬금없었던 점만 빼면 요 근래 정말 보기 드물었던 정통 범죄 스릴러가 아니었을까 싶네요. 이상 헬무비였고요. 저는 다음 영상에서 찾아뵙도록 하겠습니다.